Και ενώ τώρα βγαίνουν οι δύο ομάδες από τα ποδητήρια για να ξεκινήσει το παιχνίδι με κόκκινα και μπλε μπαλόνια οι ποδοσφαιριστές της ομάδας του Γιούχτα και με παιδιά από τις ακαδημίες του συλλόγου με πράσινα και άσπρα μπαλόνια οι ποδοσφαιριστές της ομάδας του Πανιωνίου σε μια όμορφη εικόνα την οποία έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε. Ο Πανιώνιος θα είναι στη σέντρα. Σφυρίζει ο κύριος Σταυρουλάκης, έχουμε έναρξη της αναμέτρησης. Έχασε την μονομαχία, τελικά κέρδισε με πολύ ωραίο τρόπο και θα βγάλει την σέντρα. Η μπάλα θα περάσει από τον Κατσικοκέρη. Ήταν ο Ζούλιας ο οποίος απομάκρυνε σε κόρνερ, ενώ βρισκόμαστε στο δεύτερο πρώτο και πάμε για το δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης με τον Τραγουλάκη. Τα αριστερά. Ο Μέμος ο οποίος προσπαθεί να μπει στην περιοχή. Να δούμε το σούτ. Τελικά δεν μπόρεσε. Έρχεται και πάλι όμως το Μέμος στο δεύτερο δοκάρι. Δεν υπάρχει κανείς εκεί για να εκμεταλλευτεί αυτό το γύρισμα. Η φάση αυτή στο τρίτο λεπτό. Και το γκολ. Είναι το γκολ για την ομάδα του Γιούχτα στο τρίτο λεπτό της αναμέτρησης. Το 1-0 με τον Σταματόπουλο. Με τον Σταματόπουλο, τον τερματοφύλακα του Πανιωνίου, να μην μπορεί να συγκρατήσει την μπάλα. Τερματοφύλακας του Γιούχτα και καπάκωσε την μπάλα. Ενώ συμπληρώσαμε 10 λεπτά στην αναμέτρηση. Να δούμε τον Κατσικοκύρη, ο οποίος θα κάνει ένα σούτ με το δεξί out. Η φάση αυτή στο 11ο λεπτό. Σφυρίζει ο Σταυρουλάκης, καλοχτυπημένο το φάουλ, παρολίγο να γίνει εκεί το 2-0, μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Γιούχτα, καθώς είχαμε την προβολή από τον Τζανί. Εντός των 4 γραμμών θα βγει και η σέντρα σε ένα χώρο που βρίσκεται και πάλι ο Ντρίτσας, η κεφαλιά και το γκολ της σοφάρισης για τον Πανιώνιο. Οι ποδοσφαιριστές του Πανιωνίου που έπαιξαν βόλεϊ, μπορούμε να πούμε εκεί, με τον Λιούμι. Κεφαλιά στο πρώτο δεκάρι, ο Λιούμις ήταν στο δεύτερο. Με νέα κεφαλιά προώθησε την μπάλα στα δίχτυα. Μπρέγκου στην εκτέλεση. Μπάλα θα περάσει, στρώνεται στον Μούντριχα, ο οποίος δίστασε να κάνει το σούτ, θα το κάνει τελικά με το αριστερό out. Συνεχίζεται, Κασοτάκης θα μπει μέσα στην περιοχή, γυρνάει για τον Κατσικοκέρη, εκείνος θα σπάσει για τον Φραγκουλάκη, θα κάνει το σούτ, θα μπλοκάρει, μεγάλη ευκαιρία και 2-1 για την ομάδα του Γιούχτα. Υπάρχει όμως σηκωμένη σημαία μετά από το σούτ που έγινε, το πρώτο σούτ από τον Φραγκουλάκη, υπάρχει σηκωμένη σημαία. Κοντοές. Μπάλα θα φτάσει στον Μπρέγκου. Θα γυρίσει και πέναλτι. Πέναλτι για αυτό το μαρκάρισμα του Ραπτάκη στον Μπρέγκου. Μεγάλη ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους για να πάρουν προβάδισμα στο σκορ για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Με το αριστερό το 2-1. Καλοχτυπημένο το πέναλτι. Ο Πανιώνιος παίρνει για πρώτη φορά προβάδισμα στο σκορ, ανατρέποντας την εις βάρος του κατάσταση που είχε διαμορφωθεί στο τρίτο λεπτό με το τέρμα του Σφυρογιαννάκη. Τελείται το φάουλ, γκολ. 3-1. 3-1 για την ομάδα του Πανιωνίου και παράλληλα έχουμε το τέλος του πρώτου μέρους. Είναι στη φάση που τελείωσε, με την οποία ολοκληρώθηκε το πρώτο μέρος. Όχι μόνο να κατακτήσει την πρωτιά, αλλά να πάρει και μέσω της διαδικασίας τον μπαράζ. Εκτελέστηκε το κόρνερ. Νέα κεφαλιά. 4-1 με το γκολ του Λιούμι. 4-1 με τον γκολ του Λιούμι, με τον Πανιώνιο να μπαίνει με τον καλύτερο πολύ δυνατά στο παιχνίδι. Στο δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης, στο δεύτερο μέρος, 4-1 με τον Λιούμι έπειτα από το γέμισμα με το κεφάλι. Να δούμε αυτή την προσπάθεια μέσα στην περιοχή, μπάλα θα φτάσει τελικά, το σούτ που έγινε από τον Φραγκουλάκη θα καταλήξει out. Μπάλα επιστρέφει στον ίδιο χώρο από τους ποδοσφαιριστές του Γιούχτα που χάνουν. Λιούμις. Το σούτ με διπλή προσπάθεια ο Κόλιας θα εξουδετερώσει.
Θα κάνει την σέντρα. Σέντρα σου δοκάρι. Φάση αυτή στο 20 λεπτό. Γρήγορα η εκτέλεση του πλαγίου. Να δούμε αυτή την προσπάθεια Μούντριχα στο σουτ με τα πόδια. Μεγάλη ευκαιρία για τον Πανιόνιο για το πέμπτο γκολ. Γίνει νέα φάση εκεί με τον Σταμάτη, ο οποίος θα... Τελικά τον πρόλαβε ο Σταυρουλάκης. Έχουμε ολοκλήρωση του παιχνιδιού.